στο Αχαϊκό χωριό, σε μια κατασκήνωση σε ύψος 1350 μέτρων, σε έναν υπέροχο χώρο που φιλοξενούνται κάθε καλοκαίρι ανά 3 περιόδους, όπως μας είπε ο κύριος Διαμαντόπουλος, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος της κατασκήνωσης, 110 παιδιά περίπου τη σεζόν. Είναι 8 ξύλινα σπιτάκια, βλέπετε ζώα, βλέπετε ποδήλατα, βλέπετε φύση. Κύριε Διαμαντόπουλε, είναι μια καλή λύση αυτή για τους γονείς στο να έρθουν εδώ? Είναι μια άριστη λύση πρώτα για τα παιδιά και μετά για τους γονείς. Είναι μια λύση καταπληκτική και ιδιαίτερα φέτος που έχει ξεκινήσει ένα καινούριο πρόγραμμα και φιλοξενούνται δωρεάν παιδιά ανέργων και χαμηλόμισθων και διαπιστώσαμε στην πρώτη περίοδο ότι αυτά τα παιδιά 10 φορές πιο πολύ από τα άλλα παιδιά έχουν ανάγκη την κατασκήνωση και πραγματικά την ευχαριστήθηκαν τόσο όσο δεν μπορεί να φανταστεί κανείς. Είναι μια λύση, η απόλυτη λύση θα έλεγα για το καλοκαίρι για τις διακοπές των παιδιών. Τι κάνετε δηλαδή καθημερινά, ποιο είναι το πρόγραμμα? Τώρα βλέπουμε τα παιδιά επιστρέφουν από πού έχουν γυρίσει, εκεί από κάποια δραστηριότητα? Από το πρωινό τους. Τα παιδιά επιστρέφουν από το πρωινό τους. Σωστά, είναι μόνο 10 η ώρα. Αθανασία, νομίζουμε εμείς αργά το μεσημέρι. Ακριβώς. Έχουν πάρει λοιπόν το πρωινό τους. Έχουν μεταξύ των άλλων φάει και τη φρέσκια γραβιέρα που παράγει ο ίδιος ο κ. Διαμαντόπουλος από την Αγελάδα που είδαμε προηγουμένως. Πολύ ωραία πράγματα. Δοκιμάσαμε και εμείς. Είναι θαυμάσια πράγματα. Καταρχήν, ο αέρας που ρουφάμε εδώ στα 1350 μέτρα είναι κάτι το απίθανο. Με το που ανοίγει κανείς το αυτοκίνητο και βγαίνει έξω, αμέσως αισθάνεται την τεράστια διαφορά της δροσιάς και της καθαρότητας του αέρα. Πέρα όμως από τη φύση και το απόλυτο φυσικό περιβάλλον που ζουν στα παιδιά, τα παιδιά έχουν να κερδίσουν και πάρα πολλά πράγματα, ιδιαίτερα σε αυτές τις δύσκολες μέρες που ζούμε όλοι μας. Τα παιδιά θα έχουν την ευκαιρία να κοινωνικοποιηθούν, να κάνουν καινούργιες παρέες, να κάνουν πράγματα τα οποία δεν θα τα έχουν ξανακάνει, να κάνουν ορειβασία, να κάνουν παιχνίδια στο βουνό, να διαβιώσουν στη φύση, στις σκηνές, να γνωρίσουν άλλα παιδιά, να αυτοεξυπηρετηθούν. Ακόμα και η διατροφή τους μπορεί να είναι διαφορετική από το σπίτι, γιατί είναι ένα ισορροπημένο δευτερόλογιο, δεν έχει ιδιαιτερότητες. Να σας ρωτήσω. Να μας πούν τα παιδιά τι είναι αυτό που τους αρέσει, γιατί προφανώς είναι κάποιες Ωραία. μέρες. Τα παιδιά δεν σας ακούν, θα επαναλαμβάνω εγώ τις ερωτήσεις σας. Έχουμε κοντά μας τη Μυρτώ και τον Παναγιώτη. Η Μυρτώ είναι 13 ετών και μας λέει ότι έχει 13, πόσα χρόνια έχεις εδώ, 6 χρόνια? 7. Για πες μας Μυρτώ, τι βρίσκεις εδώ διαφορετικό? Καταρχήν είμαστε πολύ κοντά στη φύση. Δενόμαστε επίσης πολύ με τα ζώα, γιατί βοηθάμε και σε κάποιες αγροτικές εργασίες, όπως μαζεύουμε αυγά ή μαθαίνουμε να αρμέγουμε, κάνουμε υπασία και σε άλογα και σε γαϊδούρια και είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία. Κάνουμε πολλούς φίλους που είναι δυνατές φιλίες αυτές που μένουν εδώ, όπως και έχουμε και διάφορες εμπειρίες που δεν θα μπορούσαμε να τις έχουμε στην πόλη. Από ποια περιοχή έρχεται? Από ποια περιοχή έρχεται? Ποια περιοχή είσαι? Είμαι από την Πάτρα. Είσαι μέσα από την Πάτρα, από την πόλη της Πάτρας. Ναι. Και για την ακρίβεια, εγώ ίσως αγαπάω τόσο αυτή την κατασκήνωση, γιατί έχω μεγαλώσει μαζί της. Είμαι εδώ από 6 χρονών και έχω δεθεί με τη φύση και με όλο το περιβάλλον εδώ πέρα. Εσύ Παναγιώτη? Όπως είπε και η Μυρτώ πριν, σε αυτή την κατασκήνωση αναπτύσσεται πάρα πολύ η ομαδικότητα. Δηλαδή, δεν είναι ένας μόνος του, αλλά είναι όλοι μαζί. Ενώ, ας πούμε, σε άλλες κατασκηνώσεις είναι ένα άχαρο. Και δεν. Εσύ από το να μείνεις στο σπίτι σου στην πόλη, προτιμάς να έρχεσαι κάθε καλοκαίρι εδώ στο βουνό? Εννοείται, ναι. Σίγουρα. Να τους ρωτήσουμε επίσης πώς βλέπουν τις αγροτικές εργασίες, Αθανασία. Πώς βλέπουν τις αγροτικές εργασίες? Ναι, παίρνεις μέρος στις ομαδικές εργασίες? Βεβαίως. Και τις αγροτικές, Μην η υπασία. Τις αγροτικές. Η υπασία, το άρμεγμα, να παίρνουμε τα αυγά από τις κοτούλες. Να τα τρώτε μετά, Ναι. το πρωί. Ναι. Το κατσικίσιο το γάλια που είναι πολύ ωραίο. Αυτό. Και όχι μόνο. Μια χαρά είναι. Από την παραγωγή στην κατανάλωση, στην κυριολεξία. Τώρα Πόσες μέρες είναι η διάρκεια, Αθανασία? Είναι 22 μέρες η διάρκεια. Ναι. Είναι 22 και 15 μέρες από φέτος, 22 ημέρα και 15 ημέρα. Και το μόνιμο παράπονο των γονιών που έρχονται και μας επισκέπτονται στα επισκεπτήρια το Σαββατοκύριακο είναι «Ρε παιδιά, γιατί δεν φτιάχνετε και για μας μια κατασκήνωση να περνάμε κι εμείς κάποιες μέρες εδώ?» Θα φύγουν τα παιδιά. Θα φύγουν τα παιδιά. Σε άλλο σημείο, έτσι. Σε άλλο σημείο, όχι στο ίδιο σημείο. Δέχεστε και τα μία, δηλαδή είναι εύκολο γιατί εντάξει, καταλαβαίνουμε ότι τα πράγματα είναι δύσκολα για πολύ κόσμο.
είχε τέλος πάντων κάποια συμμετοχή από τα ταμεία για τις Πράγματι είναι κατασκηνώσεις. πολύ δύσκολα να καλυφθούν τα δίδακτρα όπως με τα γνωστά προβλήματα που να είναι οι οικογένειες, όμως και δεχόμαστε ταμεία, τα κλασικά ταμεία που υπήρχαν μέχρι τώρα. Ναι. Από φέτος όμως υπάρχει ένα καταπληκτικό πρόγραμμα, ένα πρόγραμμα που το πληρώνουν ουσιαστικά οι εργοδότες και απευθύνεται σε παιδιά ανέργων και χαμηλόμισθων μέσα από τον ΑΕΔ. Αυτό το πρόγραμμα καλύπτει εντελώς δωρεάν 15 μέρες. Συγγνώμη, στους άνεργους πώς το καλύπτει ο εργοδότης? Οι εργοδότες πληρώνουν ένα ποσό στην αρχή του χρόνου, το οποίο διατίθεται για τη φιλοξενία των παιδιών ανέργων και χαμηλόμισθων. Α, μάλιστα. Αυτό ξεκίνησε από φέτος, ήταν ένα καταπληκτικό ξεκίνημα όσον αφορά τα παιδιά, γιατί αυτή η κοινωνική ομάδα έχει πολύ περισσότερο ανάγκη να κάνει διακοπές, μιας και είναι δύσκολο πια η οικογένεια όλη να κάνει διακοπές. Είδαν την κατασκήνωση πάρα πολύ θετικά, έφυγαν με καταπληκτικές εντυπώσεις όλα τα παιδιά. Το μόνο άσχημο στην υπόθεση ήταν ότι το πρόγραμμα αυτό βγήκε πολύ ασπεσμένα και δεν υπήρξε ο χρόνος να ενημερωθούν και πάρα πολλοί γονείς δεν έχουν προλάβει φέτος να κάνουν. Και ήταν μέσω του ΑΕΔ αυτό, έτσι. Ήταν μέσω του ΑΕΔ. Ναι. Μέσω του ΑΕΔ. Ο ΑΕΔ διαχειριζόταν αυτό το πρόγραμμα, όμως βγήκε κάτω από πολύ μεγάλη πίεση χρονική και έτσι οι περισσότεροι γονείς δεν ενημερώθηκαν καν. Δεν πρόλαβαν να ενημερωθούν καν. Και έτσι μείναν αρκετές θέσεις ακάλυπτες. Ναι. Από του χρόνου ελπίζουμε ότι αυτή το πολύτιμο δώρο για τα παιδιά να το μοιραστούν πολύ περισσότερες οικογένειες ανέργων και χαμηλόμισθων. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλές διακοπές, βρε παιδιά. Καλές διακοπές σε όλους. Να περνάτε καλά.